Γένεσης, κεφάλαιον Α. Εν αρχή επίησεν ο Θεός των ουρανών και την γην. Γένεσης, κεφάλαιον Β. Και συνετελέσθησαν ο ουρανός και η γη και πας ο κόσμος αυτών. Γένεσης, κεφάλαιον Γ. Ο δε όφης ειν φρονιμότατος πάντων των θηρίων των επί της γης, ον επίησεν Κύριος ο Θεός. Και είπεν ο όφης τη γυναική, τι ότι είπεν ο Θεός, ου μη φάγετε από παντός ξύλου του εν το παραδείσο. Γένεσης, κεφάλαιον Δ. Αδάμ δε έγνω Εύαν τη γυναίκα αυτού, και συλλαβούσα έτεκεν τον Κάιν και είπεν, εκτισάμην άνθρωπον δια του Θεού. Γένεσης, κεφάλαιον Ε. Αυτή η βίβλος γενέσεως ανθρώπων. Η ημέρα επίησεν ο Θεός τον Αδάμ, κατ' εικόνα Θεού επίησεν αυτόν. Γένεσης, κεφάλαιον Σίγμα-Ταυ. Και γένετο η νίκα ήρξαντο οι άνθρωποι πολύ γίνεσθε επί της γης, και θυγατέρες εγεννήθησαν αυτής. Γένεσης, κεφάλαιον Ζ. Και είπεν Κύριος ο Θεός προς Νόε, είσελθες σύ και πας ο οίκος σου εις την Κιβωτόν, ότι σε είδον δίκαιον εναντίον μου εν τη γενεά ταύτη. Γένεσης, κεφάλαιον Ι. Και εμνήσθη ο Θεός του Νόε και πάντων των θηρίων και πάντων των κτηνών και πάντων των πετινών και πάντων των ερπετών των ερπόντων, όσα είναι μετ' αυτού εν τη Κιβωτό. Και επήγαγεν ο Θεός πνεύμα επί την γην και εκόπασεν το είδωρ. Και Γένεσης, κεφάλαιον Θ. Και ευλόγησεν ο Θεός τον Νόε και τους ιούς αυτού, και είπεν αυτοίς, αυξάνεσθε και πληθύνεσθε και πληρώσατε την γην, και κατακυριεύσατε αυτής. Γένεσης, κεφάλαιον Ι. Αύτε δε γενέσεις των ιών Νόε, Σιμ, Χαμ, Ιάφεθ, και γεννήθησαν αυτοίς οι ιοί μετά των κατακλυσμών. Γένεσης, κεφάλαιον Ι. Και ειν πάσα η γη χείλος εν, και φωνή μία πάση. Γένεσης, κεφάλαιον Ιβ. Και είπεν Κύριος το Άβραμ, έξελθε εκ της γης σου και εκ της συγγενείας σου και εκ του οίκου του πατρός σου, και δεύρο εις την γην, ειν αν σοι δείξω. Γένεσης, κεφάλαιον Ιγ. Ανέβη δε Άβραμ εξ Αιγύπτου αυτός και η γυνή αυτού και πάντα τα αυτού και Λότ μετ' αυτού εις την έρημον. Γένεσης, κεφάλαιον Ιβ. Εγένετο δε εν τη βασιλεία τη Αμαρφάλ βασινέως Σεναάρ και Αριόχ βασιλεύς Ελασάρ, Χοθολογομόρ βασιλεύς Ελράμ και Θαργάλ βασιλεύς εθνών επίησαν πό. Γένεσης, κεφάλαιον Ιε. Μετά δε τα ρήματα ταύτα εγεννήθη ρήμα Κυρίου προς Άβραμ εν οράματι λέγον, μη φοβού Άβραμ, εγώ υπερασπίζω σου, ο μισθός σου πολύς έστε σφόδρα. Γένεσης, κεφάλαιον Ιε. Σάρα δε γυνή Άβραμ ουκ έτικτεν αυτό. Ειν δε αυτή παιδίς και Αιγυπτία ή όνομα Άγαρ. Γένεσης, κεφάλαιον Ιζ. Εγένετο δε Άβραμ ετών 99 και όφθη Κύριος το Άβραμ και είπεν αυτό, εγώ είμαι ο Θεός σου. Ευαρέστη ενώπιον εμού και γίνου άμεμπτος. Γένεσης, κεφάλαιον Ιι. Όφθη δε αυτό ο Θεός προς τη δριήτη μαμβρή, καθημένου αυτού επί της θύρας της σκηνής αυτού με συμβρίας. Γένεσης, κεφάλαιον Ιθ. Ήλθον δε οι δύο άγγελοι εις Σόδομα εσπέρας. Λότ δε εκάθητο παρά την πύλην Σοδόμων. Ιδών δε Λότ εξανέστη εις συνάντησεν αυτής και προσεκίνησεν το προσώπο επί την γην. Γένεσης, κεφάλαιον Κ.
Και εκκίνησεν εκείθεν Αβραάμ εις γην προς Λίβα, και όκισεν αναμέσων Κάδης και αναμέσων Σουρ, και παρόκισεν εν Γεράρης. Γένεσης, κεφάλαιον ΚΑ. Και Κύριος επεσκέψατο την Σάραν καθά είπε, και επίησεν Κύριος τη Σάρα καθά ελάλησε. Γένεσης, κεφάλαιον ΚΒ. Και εγένετο μετά τα ρήματα ταύτα ο Θεός επήρασεν τον Αβραάμ, και είπε αυτό, Αβραάμ, Αβραάμ, ο δε είπεν, ιδού εγώ. Γένεσης, κεφάλαιον ΚΓ. Εγένετο δε η ζωή Σάρας έτη 127. Γένεσης, κεφάλαιον ΚΔ. Και Αβραάμιν πρεσβύτερος προβεβικός ημερών, και ο Κύριος ευλόγησε τον Αβραάμ κατά πάντα. Γένεσης, κεφάλαιον ΚΕ. Προσθέμενος δε Αβραάμ έλαβε γυναίκα, ή όνομα Χετούρα. Γένεσης, κεφάλαιον ΚΣΤ. Εγένετο δε λιμός επί της γης, χωρίς του λιμού του πρώτερον, ως εγένετο εν το καιρό του Αβραάμ. Επορεύθη δε Ισαάκ προς Αβιμέλεχ, βασιλέα Φιλιστιήμ εις Γέραρα. Γένεσης, κεφάλαιον ΚΖ. Εγένετο δε μετά το γυράσε τον Ισαάκ και εμβλήθυνσαν οι οφθαλμοί αυτού του Οράν, και εκάλεσεν Ισαύ τον ιόν αυτού των πρεσβύτερων και είπεν αυτό, Ιέ μου, και είπεν, ιδού εγώ. Γένεσης, κεφάλαιον ΚΙ. Προσκαλεσάμενος δε Ισαάκ τον Ιακώβ ευλόγησεν αυτόν και ενετήλατο αυτό λέγον, ου λείψει γυναίκα εκ των θυγατέρων των Χαναναίων. Γένεσης, κεφάλαιον ΚΘ. Και εξάρασε Ιακώβ τους πόδας επορεύθη εις γην Ανατολών προς Λάβαν τον ιών Βαθουήλ του Σύρου, αδελφών δε Ρεβέκας μητρός Ιακώβ και Ισαύ. Γένεσης, κεφάλαιον Λάμδα. Ιδούσα δε Ραχήλ, ότι ούτε το και το Ιακώβ, και εζήλωσε Ραχήλ την αδελφήν αυτής και είπε το Ιακώβ, δώσ' μη τέκνα. Ιδε μη τελευτήσω εγώ. Γένεσης, κεφάλαιον Λάμδα Α. Ήκουσε δε Ιακώβ τα ρήματα των ιών Λάβαν λεγόντων, ήλυφεν Ιακώβ πάντα τα του πατρός ημών και εκ των του πατρός ημών πεποίηκε πάσαν την δόξαν ταύτην. Γένεσης, κεφάλαιον Λάμδα Β. Και Ιακώβ απήλθεν στην οδόν αυτού, και αναβλέψας είδε παρεμβολήν Θεού παρεμβευλικίαν, και συνήντησαν αυτό οι άγγελοι του Θεού. Γένεσης, κεφάλαιον Λάμδα Γ. Αναβλέψας δε Ιακώβ της οφθαλμής αυτού, είδε και ιδού Ισαύ ο αδελφός αυτού ερχόμενος, και 400 άνδρες μετ' αυτού. Και δήλεν Ιακώβ τα παιδεία επιλίαν και επί Ραχήλ και τας δύο παιδίσκας. Γένεσης, κεφάλαιον Λάμδα Δ. Εξήλθε δε Δίνα, η θυγάτηρ Λίας, εινέτεκεν το Ιακώβ, καταμαθήν τας θυγατέρας των εγχωρίων. Γένεσης, κεφάλαιον Λάμδα Ε. Είπε δε ο Θεός προς Ιακώβ, αναστάς ανάβηθη στον τόπον Βεθήλ, και οίκη εκεί, και ποίησον εκεί θυσιαστήριον το Θεό το οφθέντηση, εν το αποδιδράσκυνσε από προσώπου Ισαύ του αδελφού σου. Γένεσης, κεφάλαιον Λάμδα Σίγμα. Αύτε δε γενέσεις Ισαύ, αυτός εστίν Εδόμ. Ισαύ δε έλαβε τας γυναίκα σε αυτό από των θυγατέρων των Χαναναίων. Γένεσης, κεφάλαιον Λάμδα Ζ. Κατόκι δε Ιακώβ εν τη γη ου παρόκισεν ο πατήρ αυτού, εν γη Χαναάν. Γένεσης, κεφάλαιον Λάμδα Ι. Εγένετο δε εν το καιρό εκείνο. Κατέβη Ιούδας από τον αδελφόν αυτού και αφήκετο έως προς άνθρωπον τεινά οδολαμίτην, όνομα Ιεράς. Γένεσης, κεφάλαιον Λάμδα Θ. Ιωσήφ δε κατήχθη εις Αίγυπτον, και εκτίσατο αυτόν πετεφρής ο ευνούχος Φαραώ, ο αρχιμάγειρος, ανήρ Αιγύπτιος,
εκ χειρών των Ισμαηλιτών ή κατήγαγον αυτόν εκεί. Γένεσης κεφάλαιον μη. Εγένετο δε μετά τα ρήματα ταύτα. Ήμαρτεν ο αρχιεινοχώος του βασιλέως Αιγύπτου και ο αρχισιτοποιός το κυρίο αυτόν βασιλεί Αιγύπτου. Γένεσης κεφάλαιον μη αλφα. Εγένετο δε μετά 2 έτη ημερών. Φαραώ είδεν ενύπνιον. Όετο εστάνε επί του ποταμού. Γένεσης κεφάλαιον μη βήτα. Ιδών δε Ιακώβ ότι εστί πράσις εν Αιγύπτο, είπε της ιής αυτού, «Η νατήρα θυμείται». Γένεσης κεφάλαιον μη γάμα. Εγένετο δε η Νίκα συνετέλεσαν καταφαγήν των Σίτων ον ίνεγκαν εξ Αιγύπτου, και είπεν αυτής ο πατήρ αυτών, «Πάλιν πορευθέντες πρίασθε ημίν μικρά βρώματα». Γένεσης κεφάλαιον μη δέλτα. Και ενετήλατο ο Ιωσήφ το όντι επί της οικίας αυτού λέγον, «Πλήσατε τους μαρσίπους των ανθρώπων βρωμάτων, όσα εάν δίνονται άρε, και εμβάλλετε εκάστου το αργύριον επί του στομάτος του μαρσίπου, και το κόνδι μου». Γένεσης κεφάλαιον μη έψιλον. Και ούκ δύνατο Ιωσήφ ανέχεστε πάντων τον παρεστικό τον αυτό αλείπεν. Εξαποστήλατε πάντας απ' εμού, και ου παριστήκει ουδείς το Ιωσήφ, η Νίκα ανεγνωρίζεται της αδελφής αυτού. Γένεσης κεφάλαιον μη σιγματάφ. Απάρας δε Ισραήλ αυτός και πάντα τα αυτού, ήλθεν επί το φρέαρ του όρκου, και έθισε θυσίαν το Θεό του πατρός αυτού Ισαάκ. Γένεσης κεφάλαιον μη ζήτα. Ελθόν δε Ιωσήφ απήγγειλε το Φαραώ λέγον, «Ο πατήρ μου και οι αδελφοί μου και τα κτήνη και οι βόες αυτών και πάντα τα αυτών ήλθον εκ γης Χαναάν και ιδού εισήν εν γη Γεσέμ». Γένεσης κεφάλαιον μη ήτα. Εγένετο δε μετά τα ρήματα ταύτα και απηγγέλει το Ιωσήφ ότι ο πατήρ σου ενοχλείται. Και αναλαβών τους 2 ιούς αυτού, τον Μανασί και τον Εφραήμ, ήλθε προς Ιακώβ. Γένεσης κεφάλαιον μη θήτα. Εκάλεσε δε Ιακώβ τους ιούς αυτού και είπεν αυτής, «Συνάχθητε ή να αναγγείλω ημίν, τι απαντήσει ημίν επεσχάτων των ημερών». Γένεσης κεφάλαιον νη. Και επιπεσών Ιωσήφ επί πρόσωπον του πατρός αυτού, έκλαυσεν αυτόν και εφίλησεν αυτόν.